Το γεγονός ότι στην Ελλάδα είχαμε ένα πρώτο κύμα παράνομων, οι οποίοι με όλες τις παρενέργειες μπήκαν σε μια διαδικασία ενσωμάτωσης, δεν σημαίνει ότι θα πεχίσουν. Ούτε καταλαβαίνω τον κοινωνικό αριθμό. Ξέρετε, αν γεμίσει η Ελλάδα, δεν θα έρχονται πια. Αποδεικνύεται στην πράξη ότι δεν ισχύει. Κύριε Παπαδοκίση κιόλας. Όχι, δεν είναι. Όλοι γυμνάζουν σε συνθήκες άφηνης. Έτσι θα κλείσουμε γιατί με ειδοποιούν ότι το εφετείο, έτσι. Υπερβεί και το χρόνο. Εγώ θα ήθελα είναι δούλοι στην πραγματικότητα. Πληρώνουν, ξέρετε πολύ καλά, ασχολείστε 5 με 7 ευρώ για άθλιες συνθήκες. Και την άλλη άποψη. Ξέρετε, ανάμεσα σε αυτά που λέτε υπάρχουν πάρα πολλά σωστά πράγματα. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι το πιο ανησυχητικό φαινόμενο σχετικό με τη συζήτησή μας που έχουμε καταγράψει τα τελευταία 2 χρόνια είναι η πολύ μεγάλη και ραγδαία αύξηση της φασιστικής βίας, ρατσιστικής βίας από οργανωμένες ομάδες ακροδεξιών. Και αν θέλετε, αυτός ο φαύλος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν μου επιτρέπετε. Ναι, αν θέλετε, οι απελάσεις και επαναπροωθήσεις ανθρώπων που ούτως ή άλλως με κάποιο τρόπο θα προσπαθήσουν να ξαναμπούν με τα ίδια εγκληματικά δίκτυα που τους διακινούν, όπως σωστά αναφέρατε, με τους πολύ ευσυνείδητους λιμενικούς μαζί με εκείνους τις σκοτεινές εξαιρέσεις, είναι ένας φαύλος κύκλος που θα επαναλαμβάνεται συνεχώς. Πρέπει να δούμε λοιπόν αυτοί οι μετανάστες ποιοι μπορούν να μείνουν και ποιοι, όπως είπατε εσείς, όχι, εάν υπάρχουν. Υπάρχουν διαφορετικές κατηγορίες και πολύ απλά μέτρα για κάθε κατηγορία. Πρώτη κατηγορία, οι μετανάστες που απασχολούνται στην παραοικονομία. Αυτή είναι 2 κατηγοριών. Μπορεί να είναι μετανάστες που ζουν χρόνια στην Ελλάδα, για κάποιο λόγο έπεσαν έξω από την νομιμότητα επειδή δεν πληρούν τις προϋποθέσεις του νόμου, που είναι σφιχτοί, είναι παράξενοι. Είναι δύσκολη. Το συζήτηση, μια ακόμα εκπομπή. Μπορεί να είναι Πακιστανοί ή Αφγανοί, οι οποίοι δουλεύουν σε ένα υπόγειο στην Πατησίων, στην βιοτεχνία. Δεν είναι ελληνική νομοθεσία, έτσι. Μπράβο, είναι διεθνής νομοθεσία. Και είναι ένα ευρωπαϊκό ζήτημα. Απλώς μέσα σε αυτά τα ζητήματα υπάρχει και κάποια πράγματα που μπορεί να κάνει η Ελλάδα μόνη της, κάποια που πρέπει να τα κάνει μαζί με την Ευρώπη. Ένα λοιπόν, να νομοποιεί αντί να απελάβνει αυτόν που απασχολείται παράνομα, γιατί πολύ απλά θα πάρει εισφορές. Και αν η επιχείρηση που τον απασχολεί παράνομα δεν μπορεί να επιβιώσει αν τον ασφαλίσει, τότε να βρει τρόπο να υποστηρίξει την επιχείρηση. Με λίγα λόγια θέλω να πω, είναι προς όφελος όλων αν αυτοί που απασχολούνται ήδη εργάζονται δηλαδή, νομιμοποιηθούν αντί να απελαθούν μέσα σε αυτό το παράλογο πράγμα, το να τον στέλνεις με δικά σου έξοδα αντί να αποκομίσεις και όφελος. Εν συντομία, οι Αλβανοί, για παράδειγμα, που λέτε εσείς, που μπορεί να δουλεύανε στα χωράφια στην Ηλία, τώρα είναι επιστάδες και δουλεύουν οι Πακιστανοί και οι Αφγανοί, που ετοιμάζονται να περάσουν απέναντι, όπως είπατε. Η μία ομάδα λοιπόν είναι αυτή. Η άλλη ομάδα είναι είναι οι ομάδες οι οποίες έχουν δικαίωμα προστασίας. Μπορεί να είναι ασυνόδευτοι ανήλικοι. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που δέχεται, δηλώνει επίσημα ότι απελάβνει ασυνόδευτους ανήλικους. Τους βρίσκει ασυνόδευτους παιδιά και τα διώχνει. Έτσι, σε αυτό το μέτρο της επαναπρόθεσης. Αν βγάλεις αυτούς, βγάλεις επίλυση σε αυτούς που είναι θύματα τράφικινγκ. Αυτοί που είναι στα φανάρια και ξέρετε, μας καθαρίζουν τα αυτοκίνητα, είναι σε κυκλώματα. Ή αυτοί που ζητιανεύουν, οι κουτσίκοι ανάπηροι. Αυτοί έχουν δικαίωμα προστασίας. Η Ελλάδα έχει μια οδηγία να εφαρμόσει. Ένα σωρό πράγματα. Θα μπορούσε λοιπόν αυτούς να τους προστατέψει επίσης και θα μπορούσε, αν υπάρχει ανάγκη οικονομική σε κάποιο χώρο, παράδειγμα να καθαρίζουν τα φανάρια, να δημιουργήσει τους όρους ώστε αυτό να γίνει κανονικά. Τρίτη ομάδα. Αυτοί οι οποίοι ζητούν άσυλο. Η Ελλάδα είναι από τις χώρες εκείνες που δίνουν ελάχιστο άσυλο. 2% επί των αιτήσεων. Άλλες χώρες δίνουν 50% επί των αιτήσεων. Αυτό έχει να κάνει βέβαια και με το μεγάλο αριθμό των αιτήσεων. Επειδή δεν υπάρχει ένα αποτελεσματικό σύστημα ασύλου. Έχουν γίνει προτάσεις. Ας κάνουμε ένα σύστημα ασύλου, να δούμε ποιοι πραγματικά δικαιούνται προστασία. Άσυλο δικαιούται κάποιος που φοβάται δίωξη στη χώρα του. Υπάρχουν όμως και άλλες κατηγορίες πληθυσμού, και είναι η επόμενη κατηγορία, η οποία μπορεί να έχει φύγει μαζικά από τη χώρα προέλευσης επειδή είναι σε εμπόλεμη η χαοτική κατάσταση. Παράδειγμα, κάποιες ζώνες του σημερινού Αφγανιστάν ή του Πακιστάν ακόμα και σήμερα. Αυτοί δεν δικαιούνται άσυλο. Αυτοί ενδεχομένως, αν δεν διώκονται προσωπικά ή δεν έχουν φόβο δίωξης, είναι άλλη κατηγορία. Θα μπορούσαν να δικαιούνται άσυλο. Θα μπορούσε. Αλλά είναι 2 χώρες. Να μου επιτρέψετε, επειδή είναι σύντομο. Δεν μπορείς, ναι. Θα μπορούσε για αυτή την ομάδα λοιπόν η Ελλάδα θα μπορούσε να πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ενεργοποίησε όπως οφείλει σύμφωνα με το Προεδρικό Διάταγμα 80 του 2005, θα μπορούσε να ζητήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ενεργοποιηθεί η Οδηγία 55 για την προστασία των μαζικά εκτοπιστέντων πληθυσμών και να λάβει χρήματα, οικονομική ενίσχυση, για να τους προσωρινά να τους δώσει δυνατότητα υποδοχής, προστασίας. Άρα λοιπόν βγάζουμε ακόμα μια κατηγορία από τη μέση. Υπάρχει μια ακόμα κατηγορία που αφορά εκείνους οι οποίοι ενδεχομένως να βρίσκονται στην Ελλάδα χωρίς να έχουν καμία άλλη δυνατότητα να προχωρήσουν. Ή θέλουν απλά να πάνε να βρούνε τον γονέα, όπως σας είπα, την οικογένεια που σας είπα προηγουμένως, ή τον σύντροφο ή τον πατέρα, τη μητέρα. Αυτή η κατηγορία είναι μια πολύ σημαντική κατηγορία, σωστά το αναφέρατε. Αυτοί που θέλουν να περάσουν απέναντι. Θέλουν να πάνε σε μια άλλη χώρα. Η μεγαλύτερη κατηγορία. Η μεγαλύτερη σχεδόν κατηγορία. Το 90%. Γιατί λοιπόν αυτή την κατηγορία δεν μπαίνει νόμιμα? Γιατί προφανώς υπάρχουν ευρωπαϊκές οδηγίες και μεταναστευτικές πολιτικές στην Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι ανεδαφικές. Η οικογένεια θέλει να επανενωθεί.
Άρα λοιπόν η Ελλάδα να επισημάνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κοιτάξτε, η οδηγία για την επανένωση χρειάζεται μεταρρύθμιση. Να εργαστεί, να βρει ένα καλύτερο μέλλον στην Ευρώπη. Ακριβώς. Το θέμα είναι ενώ υπάρχει εργασία. Πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Επί της οδηγίας για την επανένωση. Πάρα πολλά χρόνια. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και πόσο πετσοκόφτηκε. 15 χρόνια. Και έτσι εμείς έχουμε την καημένη μάνα που θαλασσοδένεται με τα 5 παιδιά της και όπως είπατε και εσείς, μπορεί να δημιουργούνται συνθήκες δυσμενείς στο κέντρο της Αθήνας. Αυτό οφείλεται όμως στο γεγονός ότι οι κοινωνίες, οι ευρωπαϊκές κοινωνίες, οι κοινωνίες των άλλων κρατών δεν είναι όλες ούτε έτοιμες ούτε όριμες. Ναι, αλλά είναι υποχρέωση της Ελλάδας που είναι σε αυτή την γεωπολιτική θέση και έχει ιστορική ευθύνη να επισημάνει τα ζητήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γι' αυτό ασκούμε κριτική στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Δεν, ξέρετε, δεν είναι μόνο. Μα γι' αυτό το λέμε. 18 χρόνια μετά.